Γεια σας, σήμερα θα σας παρουσιάσουμε δύο κατά τη γνώμη μου εξαιρετικά κινητά. Είναι το Xperia T και το Xperia και το Sony Ericsson Xperia Mini Pro. Διαθέτουν λειτουργικό σύστημα Android. Το T 4,4 θα το βρείτε στην αγορά και αργότερα μπορείτε να το κάνετε 4,1 και οι νεότερες εκδόσεις των Android που θα βγουν μέχρι τότε. Ενώ το Mini Pro διαθέτει λειτουργικό σύστημα 4 Android και δεν μπορεί να γίνει παραπάνω. Και τα δύο είναι καταπληκτικά κινητά. Το T έχει οθόνη 4,6 inches, ενώ το Mini Pro έχει 3. Διαθέτουν κάμερα το T 13 MP Full HD με 16 εκατομμύρια χρώματα, ενώ το Mini Pro διαθέτει κάμερα 5 MP και HD 16 εκατομμύρια και τα δύο έχουν χρώματα. Το T έχει επεξεργαστεί 1,5 GHz, ενώ το Xperia Mini Pro έχει 1 Hz. Και πάλι δεν είναι λίγο για ένα κινητό τόσο μικρό να μπαίνει τόσο γρήγορα στο διαδίκτυο. Και 1 GB η RAM κάρτα. Και το Mini Pro, όπως βλέπουμε, έχει και πληκτρολόγιο που μπορεί να φωτίζει τη νύχτα. Στη στιγμή δεν μπορούμε να το δούμε. Η κάμερα, όπως είπαμε, είναι 13 MP στο 1 και 5 στο Mini Pro. Η ενσωματωμένη μνήμη, το TAF, μπορεί να φτάσει μέχρι από 16 μέχρι και 64 GB. Αλλά και η τιμή του είναι ανάλογα με τα γίγα που επιλέγετε. Ενώ το Mini Pro ενσωματωμένα είναι 400, αλλά αν βάλετε μια οκτάρα νομίζω ότι θα είναι μια χαρά. Θα τα ανοίξουμε λίγο να δείτε μερικά πράγματα. Το T αυτή τη στιγμή έχει Android 4,1, ενώ το Mini Pro έχει 4. Βλέπουμε εδώ μερικές εφαρμογές που μπορούμε να βρούμε μέσα στο T. Μπορούμε να βρούμε την εφαρμογή Walkman. Η συλλογή που ξέραμε έχει αλλάξει και έχει γίνει album, ενώ διαθέτει Play Store όπως όλα τα Sony κινητά. Όπως βλέπουμε εδώ μπορεί να έχει και Xperia Link. Chrome είναι από μέσα μόνο του. Τα βίντεο λέγονται ταινίες, ενώ έχει μέσα μερικά βιντεάκια μόνα τους. Υπάρχει και το Sony Select, που είναι διαλέγεις εφαρμογές για το Sony κινητά, ενώ αυτό παλαιότερα δεν υπήρχε. Ενώ και τα αντίγραφα ασφαλείας και επαναφοράς υπάρχουν σαν εικονίδια και όχι στις ρυθμίσεις που βλέπουμε εδώ πέρα. Ενώ το T μπορείτε να κατεβάσετε και άλλες εφαρμογές, όπως παιχνίδια, εφαρμογές και άλλα. Στις ρυθμίσεις θα σας πω να δείτε το τέτοιο, το Android, αν δεν με πιστεύετε ότι είναι 4,1. Ορίστε. Αυτά εδώ πέρα που είναι κόκκινα αλλάζουν ανάλογα με το θέμα που θα βάλετε. Αν βάλετε μπλε θέμα, όπως είδαμε, κόκκινο έχει βάλει εδώ πέρα, έχω βάλει. Πάμε να δούμε σχετικά με το τηλέφωνο. Και έκδοση Android 4,1,2. Θα πατήσετε ενημέρωση λογισμικού αν έχετε 4 και θα σας το κάνει. Αυτά είναι λίγα πράγματα για το Xperia T. Και ένα κολπάκι θα σας δείξουμε, πολύ ωραίο κολπάκι για να μπαίνετε γρήγορα στο διαδίκτυο χωρίς να πατάτε εδώ πέρα πάνω. Μπαίνετε και έτσι, σπιτάκι πάνω, Google, και μπαίνετε. Και πάμε να δούμε τώρα και μερικά πράγματα για το Mini Pro. Το Mini Pro έχω βάλει εδώ πέρα πάλι μερικές εφαρμογές γύρω γύρω. Βλέπουμε εδώ πέρα. Από μέσα του έχει εφαρμογές όπως το Play Store,
το YouTube, το Facebook. Έχει μέσα το Timescape που δεν το είδαμε αυτό στο Sony T. Έχει την κάμερα 3D, το Boxier Pro που είναι σαν, όποιοι έχουν υπολογιστή θα ξέρουν το Microsoft Work, ένα τέτοιο είναι. Και εδώ πέρα έχω κατεβάσει διάφορες εφαρμογές. Αυτό θα σας δείξω τώρα, έχει Android 4. Και αυτό εδώ πέρα που είναι λίγο πρασινίζει θα είναι ανάλογα με το θέμα που θα βάλετε. Πάμε λίγο σχετικά με το τηλέφωνο. Και είναι 4. Android 4.404. Δεν γίνεται παραπάνω. Το έχει ανακοινώσει η Sony, η Ericsson. Sony Ericsson δεν το έχει ανακοινώσει. Και όπως είδαμε πριν, τα αντίγραφα ασφαλείας έχουν στο Mini Pro έχουν πάει στις ρυθμίσεις. Βλέπουμε εδώ δημιουργία αντίγραφου ασφαλείας και παραφοράς. Από εδώ πέρα μπορείτε να ανοίξετε Wi-Fi, Bluetooth και άλλα διάφορα. Επίσης αυτό που σας βοηθάει, που αρέσει πάρα πολύ αυτό στα Pro και στα Mini, είναι αυτά τα τριγωνάκια εδώ πέρα που σε βοηθάει να διαλέγεις. Σε βοηθάει να διαλέγεις, όπως αν θες αντί να πατάς εδώ πέρα και να ψάχνεις μία ώρα την κάμερα, αν έχετε πολλές εφαρμογές, πας εδώ πέρα και επιλέγεις την κάμερα ή τη μουσική που σου αρέσει. Ανάλογα με την κάρτα που έχεις βάλει μπορείς και να δεις τα τραγούδια, τα βιντεάκια. Εμένα μέσα με είχε μερικά βιντεάκια μέσα και το Xperia T είχε μερικά από μόνο του βιντεάκια. Είναι δύο καταπληκτικά κινητά. Το ένα είναι μεγαλύτερο από το άλλο. Κοιτάξτε εδώ διαφορά, κοιτάξτε. Διατίθεται σε χρώματα το Pro, το Mini Pro, σε χρώματα άσπρο και μαύρο, ενώ μέσα μπορεί να έχει καπάκι όπως τρικουάζ ή ροζ. Αν πάρετε μαύρο είναι τρικουάζ, αν πάρετε άσπρο είναι ροζ, ενώ μπορείτε να τα αγοράσετε και σκέτα. Δεν είναι μεγάλη η τιμή τους. Το τι έχει βγαίνει σε χρώματα γκρι, άσπρο και μαύρο. Και δεν βγαίνει, να σας δείξω και λίγο, δεν βγαίνει το καπάκι. Δεν βγαίνει με τίποτα. Από εδώ πέρα μπαίνουν οι κάρτες SIM ή οι Giga κάρτες, η memory flash. Και διαθέτει NFC, που είναι κάτι μικρά καρτελάκια, πολύ μικρά, στρόγγυλα καρτελάκια. Τα βάζετε κάτω από το κινητό και ανοίγει αυτόματα αυτό που θέλετε. Εγώ έχω ρυθμίσει να ανοίγει μόνο του το Wi-Fi και το Bluetooth. Αυτή τη στιγμή δεν μπορώ να σας τα δείξω. Το Bluetooth και το Wi-Fi. Ή μπορώ να ανοίγω τα τραγούδια και τη μουσική. Θα σας δείξουμε εδώ πέρα λίγο ένα καπάκι για το Xperia Mini Pro. Το καπάκι είναι σε τρικουάζ. Εγώ είχα πάρει το μαύρο και είχε τρικουάζ. Αλλά μπορείτε να το πάρετε και σκέτο, όπως βλέπουμε εδώ, σε μαύρο, χωρίς να έχει μέσα καπάκι. Ή μπορείτε να το αγοράσετε σε ό,τι άλλο χρώμα θέλετε. Σε ροζ, κίτρινο, μαύρο, σε ό,τι χρώμα θέλετε. Είναι το καινούριο μοντέλο, μην μπερδεύεστε με το X10. Είναι το καινούριο μοντέλο της Sony Ericsson, όχι το X10, τελείωσε το X10 και το X8. Έχουν βγει τα Mini Pro και τα Mini. Βλέπουμε εδώ πέρα, στο Mini Pro αν έχετε 2,3, μπορείτε, θα σας βγάλει αυτό εδώ πέρα. Αυτό εδώ πέρα είναι όταν ανοίγετε διάφορες εφαρμογές, ας πούμε τα μηνύματα ή τις συλλογές ή κάτι τέλος πάντων εφαρμογές. Σας ανοίγει αυτό εδώ πέρα που είναι να επιλέγετε και αμέσως μπαίνετε. Τα widget δεν ήταν, τα widget για να μπουν πατάτε εδώ πέρα, πάρετε τα μένα. Ενώ το Xperia T για να μπουν είναι, μισό λεπτό, είναι αλλιώς. Πάλι το ίδιο τρόπο τα τέτοια, τα widget, αλλά μπαίνουν έτσι, με αυτόν εδώ πέρα τον τρόπο. Έτσι.
και υπάρχουν μέσα και τραγούδια σωματωμένα. Και να σας δείξω και ένα ακόμα κολπάκι και να κλείσουμε. Για το Xperia Mini Pro. Στο Xperia της έδειξε ένα κόλπο, το ίδιο θα σας δείξω και εδώ. Μόλις κάνετε αυτή την κίνηση του χεριού σας έτσι, θα μπορείτε να επιλέγετε μέσα από το παράθυρο που έχετε επιλέξει. Βλέπετε, κουνάω και κουνιούνται. Κουνάω, κουνιούνται. Επιλέγω ας πούμε το MVG, προστασία, και μου πάει κατευθείαν στο παράθυρο. Για να σας το δείξω άλλη μια φορά. Κουνάμε, κουνάμε, δεν ξέρουμε ποιο θα τύχουμε. Και πατάμε το φως και σας πάει στην αρχική οθόνη. Έτσι, πάρα πολύ καλό και πάρα πολύ καλό, πάρα πολύ ωραίο. Αυτά ήταν για σήμερα τα κινητά μας. Στα επόμενα βιντεάκια θα σας δείξουμε και άλλα κινητά. Μέχρι τότε τα ξαναλέω.